Σήμερα θα έχουμε ένα μεταμορφωτικό ταξίδι όπου θα ανακαλύψεις την τεράστια δύναμη που έχεις μέσα σου και μπορεί να μεταμορφώσει την πραγματικότητά σου. Ο περισσότερος κόσμος νιώθει ότι είναι ένα μικρό κομμάτι αυτής της τεράστιας μηχανής και όπου δεν έχει την δυνατότητα να μεταμορφώσει το πεπρωμένο του. Αλλά αυτό σίγουρα δεν ισχύει. Δεν είσαι ένας παθητικός παρατηρητής. Είσαι ένας ενεργός δημιουργός. Το σύμπαν είναι σαν ένα πυλό και εσύ είσαι ο γλύπτης. Οι σκέψεις, τα συναισθήματα, οι προθέσεις σου είναι τα εργαλεία που σχηματίζουν αυτό τον πυλό. Τόση δύναμη έχει η πρόθεση. Όταν εκπέμπεις θετική πρόθεση στο σύμπαν, είναι λες και τοποθετείς μία παραγγελία όπως αυτή που θα έκανες εάν πήγαινες σε ένα εστιατόριο. Αλλά εδώ να ξέρεις ότι το σύμπαν λειτουργεί σαν ένας καλός ακροατής, εκτελεστής και αν είσαι αβέβαιος ή παραγγείλεις κάτι με όχι πολύ σιγουριά, αυτό είναι και που θα λάβεις. Οπότε γίνε συγκεκριμένος, ξεκάθαρος και το πιο σημαντικό είναι να συνειδητοποιήσεις αυτό που ζητάς και γιατί το ζητάς. Και ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος? Πώς γινόμαστε οι καλύτεροι γλύπτες της πραγματικότητάς μας? Σκέψου πως η ψυχή σου είναι σαν μία βιβλιοθήκη και κάθε βιβλίο μέσα σε αυτήν είναι διαφορετικό. Είναι η διαφορετική ζωή που έζησες ή θα ζήσεις. Είναι η παλινδρόμηση των προηγούμενων ζωών που σου επιτρέπει να βγάλεις προς τα έξω αυτά τα παλιά σου του παρελθόντος, ώστε να μάθεις από αυτά και να καταλάβεις το ταξίδι της ψυχής σου. Η ενέργεια που μεταφέρεις από τις παρελθοντικές ζωές μπορεί να επηρεάσει τη ζωή σου. Και κατανοώντας αυτό μπορείς να αντιληφθείς γιατί συγκεκριμένα μοτίβα και συμπεριφορές σου παρατηρούνται στη ζωή σου. Αλλά δεν είμαστε περιορισμένοι στο να κοιτάμε μόνο πίσω, μπορούμε να βλέπουμε και μπροστά. Η μελλοντική πρόοδος σου επιτρέπει να μετροφιλήσεις τα επερχόμενα κεφάλαια της ψυχής σου. Και κάνοντας αυτό, εναρμονίζεις την ενέργειά σου με το μέλλον που επιθυμείς, κάνοντας αυτό εύκολο να πραγματοποιήσεις αυτή την πραγματικότητα στο παρόν σου. Αντιλήφθηκες ότι είσαι ενεργός δημιουργός, αντιλήφθηκες την σημασία του παρελθόντος και το βάθος που μπορεί να διαμορφώσει το μέλλον. Αλλά δεν εξυπηρετεί όλο αυτό εάν εσύ δεν είσαι ξεκάθαρος για το τι θες. Θα πρέπει να είσαι συγκεκριμένος και αυτό είναι το κλειδί. Σκέψου το έτσι. Πας στο εστιατόριο και λες πεινάω και το αφήνεις στο σερβιτόρο να αποφασίσει τι θα φας εσύ. Ίσως καταλήξεις να τρως κάτι που δεν σου αρέσει ή και δεν μπορείς να το φας. Το ίδιο ισχύει και με τη ζωή. Εάν δεν είσαι ξεκάθαρος για αυτά που θες, το σύμπαν θα γεμίσει τα κενά αυτά όπως αυτό νομίζει και μπορεί να μην σ' αρέσει αυτό που σου διάλεξε. Οπότε βρες λίγο χρόνο να σκεφτείς τι πραγματικά θες. Γράψ' το κάτω, πες το δυνατά, κάν' το όσο πιο πραγματικό μπορείς μέσα στο μυαλό σου.
Όταν είσαι ξεκάθαρος, το επόμενο βήμα είναι να το οραματιστείς. Και δεν εννοώ ως μια απλή σκέψη ή ένα αβέβαιο όνειρο, εννοώ ένα έντονο, με λεπτομέρεια, ζωντανό οραματισμό. Κλείσε τα μάτια σου και δες το, νιώσε το, ζήσε το, λες και συμβαίνει τώρα. Είναι κάτι περισσότερο από πνευματική εργασία. Είναι μια δυναμική μορφή δημιουργίας όταν οραματίζεσαι κάτι με τόση ένταση, στέλνεις ένα δυνατό δονούμενο μήνυμα στο σύμπαν, όπου λες αυτό είναι που θέλω και ξέρω ότι είναι ήδη δικό μου. Χρησιμοποίησα αυτή την τεχνική βλέποντας το βιβλίο μου να είναι στην Amazon πριν καν το εκδώσω. Έβλεπα τα online προγράμματά μου που είναι τώρα πλέον διαθέσιμα στο διαδίκτυο να εξυπηρετώ μαθητές μου και online πλέον, πριν καν γράψω αυτά τα προγράμματα, πριν καν σχεδιάσω την δομή τους. Και μάντεψε, δούλεψε. Το βιβλίο βρήκε το δρόμο του να εκδοθεί, τα online προγράμματά μου το ίδιο. Μπορεί να αναρωτιέσαι, καλά, αυτό πραγματικά δουλεύει? Μπορώ να πραγματοποιήσω οποιασδήποτε επιθυμίες μου απλά με το να είμαι συγκεκριμένη και να το οραματιστώ? Και κάπου εδώ θα σου πω μια ιστορία μιας μαθήτριάς μου που όταν ήρθε ήταν πολύ απογοητευμένη, διότι ήθελε να τα παρατήσει από τις σπουδές της, έκανε μια σπουδή πολύ απαιτητική και δεν άντεχε την πίεση. Αντί αυτού δουλέψαμε μαζί και ένα μέρος της εργασίας που της είχα αναθέσει ήταν προτού κοιμηθεί να βλέπει ζωντανά, με συναίσθημα, με όλες τις αισθήσεις, τον εαυτό της να λαμβάνει το πολυπόθητο πτυχίο της και όλη την διαδικασία, το πριν και το μετά. Μπορείς να σκεφτείς τελικά τι έγινε? Η διάθεση της βελτιώθηκε, οι βαθμοί της βελτιώθηκαν και μετά από κάποιο διάστημα αποφοίτησε και αποφοίτησε επίσης με μια πάρα πολύ καλή βαθμολογία. Δεν είναι κάτι μαγικό. Είναι ο νόμος της έλξης σε δράση. Το μυαλό μας είναι ένα πανίσχυρο όργανο και αν το χρησιμοποιήσεις σωστά, ώστε να εστιάσεις στα θετικά αποτελέσματα, θέτει σε κίνηση μία σειρά από γεγονότα που κάνουν αυτά τα αποτελέσματα πραγματικότητα. Ας μιλήσουμε για κάτι το οποίο ο περισσότερος κόσμος πέφτει στην παγίδα. Και αυτό είναι το πώς. Έχεις ξεκαθαρίσει τι θες, το οραματίστηκες, αλλά μετά αρχίζεις να ανησυχείς και λες, μα πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτό που θέλω και με ποιο τρόπο? Είναι δυνατόν? Η αλήθεια είναι αυτή. Δεν χρειάζεται να ξέρεις πώς αυτό θα πραγματοποιηθεί. Κατά ακρίβεια, ανησυχώντας πώς αυτό θα συμβεί και εστιάζοντας πολύ στα μηχανικά, περιορίζεις την ικανότητα του σύμπαντος να σου φέρει
τις επιθυμίες της ζωής σου με απροσδόκητο και απίστευτο τρόπο. Βλέπεις, το σύμπαν έχει απεριόριστους τρόπους να υλοποιήσει τις επιθυμίες σου, που εσύ δεν μπορείς καν να φανταστείς. Οπότε μην περιορίζεις τον εαυτό σου ανησυχώντας για το πώς αυτό θα πραγματοποιηθεί. Και παρά να ανησυχείς γι' αυτό, εσύ εστιάσου στο τι και το γιατί και άσε το σύμπαν να φροντίσει για τα υπόλοιπα. Εμπιστεύσου ότι όλα θα γίνουν όπως πρέπει και συνήθως με έναν τρόπο που ίσως σε ξαφνιάσει ή σε εκπλήξει. Οπότε την επόμενη φορά που θα πιάσεις τον εαυτό σου να σκέφτεται τις λεπτομέρειες, το πώς, τις αποστάσεις, κάνε ένα βήμα πίσω και θύμισε τον εαυτό σου ότι η δουλειά σου είναι μόνο να είσαι ξεκάθαρη για το τι θες και γιατί το θες και μετά να στείλεις αυτή την επιθυμία έξω στο σύμπαν με την πιο θετική ενέργεια. Το πώς δεν είναι θέμα που πρέπει να σε απασχολήσει. Αυτό είναι δουλειά που αναλαμβάνει το σύμπαν. Και άσε να σου πω ότι το σύμπαν είναι πολύ καλό στη δουλειά του. Ξέρω ότι πολλοί μπορεί να σκέφτεσαι τώρα, προσπάθησα να υλοποιήσω τα θέλω μου, αλλά δεν έγινε τίποτα. Ο χρόνος κυλά και αυτό με κάνει νευρικό και ανήσυχο. Καταλαβαίνω απόλυτα αυτό το αίσθημα, αλλά άσε με να σε διαβεβαιώσω ότι ο χρόνος είναι ένα δικό μας κατασκεύασμα για να κατανοήσουμε την γήινη εμπειρία μας. Στο μεγάλο σχέδιο των πραγμάτων ο χρόνος είναι ρευστός. Δεν είναι εχθρός σου, αλλά είναι ένα μέτρο της αλλαγής. Οπότε σου λέω ότι δεν πρέπει να επιτρέπεις στο ρολόι να σου ασκεί πίεση στην διαδικασία της υλοποίησης. Αντί αυτού, χρησιμοποίησε αυτό το χρόνο για να σκέφτεσαι θετικά. Κάνε κινήσεις, ίσως και μικρές, που ευθυγραμμίζονται με τα θέλω σου. Είτε αυτό είναι να πάρεις ένα τηλέφωνο, να γράψεις ένα πλάνο, να αφήσεις ελεύθερο χρόνο μέσα στη μέρα για να οραματιστείς. Αυτές οι κινήσεις δίνουν ένα ηχηρό μήνυμα στο σύμπαν ότι είσαι σοβαρή για τις προθέσεις σου και μιλώντας για χρόνο, ας μιλήσουμε για μία υπέροχη άσκηση. Είναι ένας κατευθυνόμενος οραματισμός όπου βάζεις τον εαυτό σου στο μέλλον. Προβάλλεις δηλαδή τον εαυτό σου στο μέλλον, ώστε να βιώσεις τις επιθυμίες σου, λες και ήδη έχουν γίνει. Οπότε ακολούθησέ με ή ξαναέλα σε αυτή την ηχογράφηση και πραγματοποίησε αυτό τον οραματισμό. Κλείσε τα μάτια σου και σκέψου ότι είσαι στην βάση μιας σκάλας, στην αρχή. Κάθε βήμα που κάνεις σε φέρνει πιο κοντά στο μέλλον σου. Και όταν φτάσεις οπότε στην κορυφή της σκάλας, βρίσκεις 3 πόρτες. Η πρώτη οδηγεί σε 1 χρόνο στο μέλλον, η δεύτερη σε 3 χρόνια και η τρίτη σε 5. Διάλεξε μία από αυτές τις 3 πόρτες και άνοιξέ την και μπες μέσα. Και όπως κατευθύνεσαι, η ομίχλη της αβεβαιότητας φεύγει και βρίσκεις τον εαυτό σου στην μελλοντική σου πραγματικότητα. Κοίτα γύρω σου. Τι βλέπεις? Ποιος είναι εκεί? Πώς νιώθεις? Νιώσε όλα αυτά, πάρε το χρόνο σου και μόλις είσαι έτοιμη, φέρε αυτό το όραμα πίσω μαζί σου στο παρόν. Αυτή η άσκηση δεν ενεργοποιεί μόνο την πραγματοποίηση των επιθυμιών σου, αλλά σου δίνει και μία γεύση για τις πανέμορφες εμπειρίες που σε περιμένουν. Έκανες τη δουλειά.
ήσουν συγκεκριμένη για το τι θέλεις, αυτά που θέλεις τα οραματίστηκες, ταξίδεψες σε αυτά στο μέλλον, τώρα είναι το πιο σημαντικό σημείο, η εμπιστοσύνη. Εμπιστεύσου αυτούς τους νόμους του σύμπαντος που ελέγχουν την ύπαρξή μας. Αυτοί οι νόμοι είναι τόσο αληθινοί όπως ο νόμος της βαρύτητας. Και δουλεύουν είτε το πιστεύεις είτε όχι. Αλλά η πίστη είναι πολύ σημαντική. Είναι ο καταλύτης σε αυτή τη διαδικασία. Χρειάζεται να πιστεύεις ότι οι επιθυμίες σου είναι στο δρόμο προς εσένα. Δημιουργείς ένα πανίσχυρο πεδίο ενέργειας που επιταχύνει την διαδικασία πραγματοποίησης. Είναι λες και λες στο σύμπαν, ξέρω ότι αυτό το έχεις και είμαι έτοιμη να το λάβω. Αυτή η πίστη δεν είναι τυφλή. Είναι η βαθιά γνώση, επειδή έχεις κατανοήσει πώς λειτουργεί το σύμπαν, και αυτό είναι το τελευταίο κομμάτι στο puzzle, είναι το κλειδί που ξεκλειδώνει την πόρτα για τις επιθυμίες σου. Θέλω να κουβαλάς μαζί σου αυτή την πίστη για τον εαυτό σου, την πίστη στο σύμπαν και το πιο σημαντικό, στην καταπληκτική δύναμη που υπάρχει μεταξύ των δύο. Δεν είσαι απλά παρατηρητής αυτής της ζωής, είσαι ο διευθύνων, είσαι ο ηθοποιός, είσαι και το κοινό και όλα είναι ένα. Οπότε, κάνε συνειδητές επιλογές και παρακολούθα πώς το σύμπαν τοποθετεί τα πράγματα με τέτοιο τρόπο ώστε να υλοποιήσει τα όνειρά σου. Εάν με άκουσες μέχρι το τέλος, χαίρομαι πάρα πολύ γιατί έχεις τεράστιες πιθανότητες να υλοποιήσεις τις επιθυμίες και τα όνειρά σου. Εάν θες περισσότερη βοήθεια, καλό είναι να κάνεις subscribe σε αυτό το κανάλι για να βλέπεις παρόμοια βίντεο και να παίρνεις περισσότερες γνώσεις. Και βεβαίως μπορείς να επισκεφτείς όλα τα κοινωνικά μέσα δικτύωσης που έχω και ανεβάζω αρκετό υλικό, όπως και το website μου manifestationalive.com, που μπορείς εκεί να βρεις προγράμματα ή ακόμη και να επικοινωνήσεις για ατομικές συνεδρίες. Θα χαρώ πολύ να σε δω και εκεί. Και μέχρι το επόμενο βίντεο άφησε κάτω τα σχόλιά σου εάν εφαρμόσεις οποιαδήποτε από αυτές τις μεθόδους που έχω αναφέρει και θα τα ξαναπούμε. Μέχρι τότε θέσε στόχους, οραματίσου, γιατί όλα είναι πιθανά.